Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα δούμε μαζί πώς μπορείτε να φτιάξετε αυτό το υπέροχο cheesecake με σάλτσα φράουλας. Είναι μια συνταγή πάρα πολύ εύκολη και με ένα εξαιρετικά νόστιμο αποτέλεσμα, χωρίς ψήσιμο, χωρίς βράσιμο, απλά και μόνο με 2-3 κινήσεις. Αφού λοιπόν σας ευχαριστήσω που υποστηρίζετε το κανάλι με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και φυσικά για τα πολύτιμα σχόλια που μας αφήνετε, θα σας καλέσω να απολαύσουμε μαζί αυτό το υπέροχο cheesecake, παρακολουθώντας τα υλικά και τη διαδικασία εκτέλεσης της συνταγής μας. Ξεκινάμε λοιπόν με 320 γραμμάρια μπισκότα. Εγώ θα χρησιμοποιήσω μπισκότα πολυδημητριακών. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε οποιοδήποτε τύπο μπισκότου επιθυμείτε. Θα βάλουμε λοιπόν τα μπισκότα μας μέσα σε ένα blender. Δεν χρειάζεται να είναι όλα μαζί, αν έχετε μικρό μπλεντεράκι, σε δόσεις. Και θα λέσουμε τα μπισκότα μας να γίνουν πούδρα. Και θα βιάσουμε τα μπισκότα μας μέσα σε ένα σκεύος. Τα μπισκότα μας είναι έτοιμα. Σε ένα περίμαχο σκεύος θα βάλουμε 160 γραμμάρια βούτυρο και θα το βάλουμε στα μικροκύματα να λιώσει. Το βούτυρο είναι έτοιμο λιωμένο και θα το ρίξουμε πάνω από το τριμμένο μπισκότο. Και με ένα κουτάλι, μια σπάτουλα, ό,τι σας βολεύει, θα ανακατέψετε πολύ καλά, ώστε να βραχεί όλη η ποσότητα του μπισκότου από το βούτυρο. Η τελική κατάσταση θα πρέπει να είναι ένα μείγμα που να θυμίζει βρεγμένη άμμο. Παίρνουμε ένα τσέρκι 24 εκατοστών και θα βιάσουμε το μείγμα του μπισκότου και με τη βοήθεια ενός κουταλιού ή μιας ειδικής σπάτουλας θα πιέσουμε το μπισκότο και θα το απλώσουμε ομοιόμορφα σε όλη την έκταση της επιφάνειας. Πιστέψτε με ότι τη δουλειά αυτή μπορείτε μια χαρά να την κάνετε και με ένα απλό κουτάλι. Δεν χρειάζεται να έχετε ειδικά σκεύη και ειδικές σπάτουλες από ειδικά καταστήματα με ειδικές τιμές. Αυτό όμως που θέλω εδώ είναι όχι απλά να απλώσετε το μπισκότο, αλλά να το πιέσετε πάρα πολύ καλά. Αυτό είναι σημαντικό. Το πρώτο πράγμα που θα χρειαστούμε για την κρέμα είναι 150 γραμμάρια κρέμ φρές, την οποία θα πρέπει προφανώς να παρασκευάσουμε. Πώς θα γίνει αυτό? 150 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, στην οποία θα προσθέσω τον χυμό από το 1/4 ενός μέτριου λεμονιού ή από ένα ολόκληρο μικρό lime. Εγώ θα χρησιμοποιήσω, από ό,τι καταλαβαίνετε, από το πράσινο χρώμα lime. Αυτό εδώ, όπως είναι και με ένα πυρούνι λίγο να το ανακατέψετε, θα δέσει, θα πήξει. Εγώ θα το χτυπήσω για λίγα δευτερόλεπτα με ένα σειρματάκι. Και η κρέμ φρές είναι έτοιμη. Για την κρέμα θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια τυρί κρέμα. Μπορείτε να βάλετε οποιοδήποτε είδος τυριού επιθυμείτε. Θεωρώ όμως ότι σε όλες τις συνταγές ζαχαροπλαστικής ταιριάζει το μασκαρπόνε. Έτσι λοιπόν θα χρησιμοποιήσουμε 500 γραμμάρια τυρί μασκαρπόνε, το οποίο θα αδειάσουμε σε ένα μπολ. Θα προσθέσουμε 2 βανιλίνες, το ξύσμα από ένα μέτριο λεμόνι ή ένα μικρό lime, το οποίο φυσικά έχουμε πλύνει πολύ καλά και έχουμε στεγνώσει εξωτερικά. Εγώ θα προσθέσω lime. Προσθέτουμε λοιπόν το lime, 90 γραμμάρια ζάχαρη άχνη και επειδή αν ανακατέψω τώρα με το μιξεράκι χειρός θα σηκωθεί ένα σύννεφο άχνης, θα ανακατέψω πρώτα λίγο με μια σπάτουλα
ώστε να απορροφηθεί η ζάχαρη άχνη. Η ζάχαρη άχνη έχει απορροφηθεί. Θα προσθέσουμε μέσα στο μείγμα την κρέμ φρές που ετοιμάσαμε, η οποία έχει δέσει όπως βλέπετε. Το λεμόνι, να ξέρετε, έχει αυτή την ιδιότητα, λίγες σταγόνες λεμονιού σε κρέμα γάλακτος και αμέσως την δένει. Και θα χτυπήσουμε το μείγμα με ένα σύρμα χειρός, ενσωματώνοντας σταδιακά 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος, 35% λιπαρά. Και η κρέμα μας είναι έτοιμη. Θα αδειάσουμε λοιπόν την κρέμα πάνω από τη βάση του μπισκότου. Και με μια σπάτουλα ή ένα κουτάλι ή ό,τι σας εξυπηρετεί θα απλώσουμε ομοιόμορφα την κρέμα. Και η πρώτη φάση του γλυκού μας έχει ολοκληρωθεί. Μένει να φτιάξουμε μόνο την επικάλυψη με τις φράουλες. Εδώ έχουμε 500 γραμμάρια φράουλες, τις οποίες έχουμε καθαρίσει, έχουμε πλύνει, έχουμε κόψει στα δύο. Θα βάλουμε τις φράουλες σε ένα μικρό κατσαρολάκι. Θα προσθέσουμε μια βαρελίνη και περίπου 60 γραμμάρια νερό. Και θα αφήσουμε τις φράουλες να έρθουν σε βρασμό και να βράσουν για περίπου 3 με 4 λεπτά. Έχουν ήδη περάσει 3-4 λεπτά. Δεν χρειάζεται να το βράσετε παραπάνω και να γίνει μαρμελάδα, να στέκεται λίγο η φράουλα, είναι πιο ωραίο. Τι κάνουμε τώρα λοιπόν? Σβήνουμε την εστία και θα το αφήσουμε στην άκρη μέχρι να ετοιμάσουμε την καραμέλα. Έχω βάλει λοιπόν πάνω στην εστία ένα παλιό τηγάνι και σταδιακά θα προσθέσουμε 120 γραμμάρια ζάχαρη για να γίνει καραμέλα. Θα ανακατέψουμε τη ζάχαρη με ένα κουτάλι ή μία μαρίζ σιγά σιγά μέχρι να λιώσει. Σιγά σιγά η ζάχαρη αρχίζει να λιώνει και δημιουργείται καραμέλα. Στο σημείο αυτό χρειάζεται πολύ μεγάλη προσοχή. Η καραμέλα αναπτύσσει πολύ υψηλή θερμοκρασία. Να προσέχετε, μην κάνετε απότομες κινήσεις και πεταχτεί στο χέρι σας καραμέλα. Συνεχίζουμε λοιπόν προσθέτοντας ζάχαρη. Και ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει η καραμέλα μας. Αν αναρωτιέστε πώς θα καθαρίσετε το τηγάνι όταν τελειώσετε τη συνταγή, πολύ απλά θα βάλετε μέσα νερό και θα το βάλετε να βράσει και η καραμέλα θα διαλυθεί. Η καραμέλα μας είναι έτοιμη, δεν θα τη σκουρίνουμε πολύ και αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι θα ενσωματώσουμε σιγά σιγά τις φράουλες, ξεκινώντας από το ζωμό. Ώστε να διαλυθεί η καραμέλα μέσα στο χυμό της φράουλας και να μην χρειαστεί να λιώσουμε τις φράουλες. Ξαναλέω, πολύ μεγάλη προσοχή. Σβήνουμε την εστία
Αν σχηματιστούν κομμάτια καραμέλας, μη σας ανησυχήσει, θα ανακατέψετε και η καραμέλα θα διαλυθεί. Όταν διαλυθεί όλη η καραμέλα που έχει επικαθίσει στον πάτο του τηγανιού, βλέπετε. Όταν λοιπόν διαλυθεί όλη η καραμέλα, τότε θα αποσύρουμε από την εστία. Η σάλτσα της φράουλας είναι έτοιμη, αποσύρουμε από την εστία και θα περιμένουμε να πέσει λίγο η θερμοκρασία γιατί είναι πάρα πολύ υψηλή και στη συνέχεια θα απλώσουμε την σάλτσα της φράουλας στην επιφάνεια του cheesecake. Θα αδειάσουμε λοιπόν τη σάλτσα φράουλας πάνω από το cheesecake μας. Όπως βλέπετε, επειδή δεν άφησα να πέσει αρκετά η θερμοκρασία, έχει αναμειχθεί η σάλτσα της φράουλας που ήταν καυτή λόγω της καραμέλας με η κρέμα και έχει έρθει η κρέμα από πάνω. Αυτό δεν θα συμβεί αν αφήσετε την σάλτσα να έρθει σχεδόν σε θερμοκρασία δωματίου πριν τη χρησιμοποιήσετε. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι να βάλουμε το cheesecake στο ψυγείο για 3 με 4 ώρες μέχρι να παγώσει και να σταθεροποιηθεί. Και το γλυκάκι μας είναι έτοιμο, μπορούμε πλέον να ξεφορμάρουμε. Με ένα μαχαίρι λίγο εδώ θα ξύσουμε τα τυχώματα και θα αφαιρέσουμε το τσέρκι. Θα βγάλουμε λοιπόν το τσέρκι και το cheesecake μας είναι έτοιμο. Αυτή τη φορά δεν θα το κόψω γιατί το έχω ετοιμάσει για να το πάω δώρο σε μια επίσκεψη. Πάντως νομίζω μπορείτε να καταλάβετε πώς είναι και πόσο νόστιμο είναι. Αυτή ήταν λοιπόν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.